τες εξόλυσης ψυχής και εξόλυσης διαλίας ημών είπομεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε Ελέησον ημάς ο Θεός ελέησον. δε το μεγαλέος, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Εκταρίου, ετιδεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών των ιερέων ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάση Χριστό ημών αδελφότιων, των δούλων του Θεού πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων ενδικών ταύτων, οριτών επιτρόπων, συνδρομητών και πυρωτών της Αγίας Εκκλησίας Ταύτης. Κύριε Ιδεόμεθα υπέρ των ελέησον. μακαρίων και ειδημοκτητόρων της Αγίας Εκκλησίας Ταύτης και υπέρ πάντων προναπαυσαμένων, πατέρων και αδελφών ημών των ενθάδευσε βοσκημένων και απανταχ ορθοδόξων. Κύριε ελέησον.